Γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα ενίγματα της Σελήνης και τα αρχαία ελληνικά κείμενα. Καιρός να δραπετεύσουμε από τη μιζέρια της καθημερινότητας και να πετάξουμε ψηλά. Να ταξιδεύσουμε με το νου μας μέχρι τη διαστημική γειτονιά μας, στο πανέμορφο φεγγαράκι μας, στο καταφύγιο των απανταχού ρομαντικών και ερωτευμένων. Πόσο όμως φυσική είναι η ομορφιά που διαθέτει και επιπλέον μήπως αποτελεί καταφύγιο και κάποιον άλλον? Με μία προσεκτική, ερευνητική ματιά μοιάζει σαν όλα τα περίεργα φαινόμενα του κόσμου να έχουν συγκεντρωθεί στο φυσικό μας δορυφόρο. Θα προσπαθήσω να παρουσιάσω συνοπτικά και όσο πιο περιεκτικά γίνεται για να μην κουράσω. Κάποια μόνο από τα παράδοξα στοιχεία τα οποία λαμβάνουν χώρα στη Σελήνη, σκοπός του ταξιδιού μας. Καθ' αυτό το ταξίδι, θέτοντας κίνητρα για περαιτέρω έρευνα και προβληματισμό. Και πρώτα, η Σελήνη μας δεν θα έπρεπε καν να βρίσκεται εκεί που βρίσκεται. Ο Ισαάκ Ασίμοφ, ο μεγάλος αυτός αστρονόμος και συγγραφέας επιστημονικής φαντασίας του προηγούμενου αιώνα, υπελόγισε ότι η ελκτική δύναμη που ασκεί ο ήλιος επάνω στη Σελήνη είναι διπλάσια από αυτή που ασκεί στη Γη, σύμφωνα με τον νόμο της παγκόσμιας έλξης. Πράγμα που σημαίνει ότι ο ήλιος φυσιολογικά θα έπρεπε να είχε αποσπάσει τη Σελήνη από τη Γη. Φαίνεται όμως ότι κάτι την κρατάει καρφωμένη στην θέση της. Γι' αυτό και ο Ασίμοφ κατέληξε στο συμπέρασμα ότι η Σελήνη δεν είναι φυσιολογικός δορυφόρος της Γης. 2. Η Σελήνη έχει βρεθεί πολύ μακριά από τη Γη. Οι αποστάσεις με βάση τις οποίες ένας δορυφόρος περιστρέφεται γύρω από ένα πρωτεύοντα πλανήτη έχουν να κάνουν με την απόσταση ασφαλείας που κρατάει ο δορυφόρος από το πλανήτη για να μην καταστραφεί από τις παλιριακές δυνάμεις, οι οποίες αναπτύσσονται εξαιτίας της βαρυτικής έλξης που ασκείται μεταξύ των σωμάτων. Η απόσταση αυτή είναι γνωστή σαν όριο του Ροζ. Το όριο του Ροζ για το δίδυμο Γη-Σελήνη είναι 18.261 χιλιόμετρα. Εάν η Σελήνη πλησιάσει ή περάσει από αυτήν την απόσταση, θα διαλυθεί από τις παλιριακές δυνάμεις της Γης. Η Σελήνη όμως βρίσκεται σε μέση απόσταση 384.000 χιλιόμετρα από τη Γη, δηλαδή 21 φορές μακρύτερα από το όριο του Ροζ της Γης. Όταν οι πλησιέστεροι δορυφόροι των άλλων πλανητών βρίσκονται 1,5 φορά μακριά από το όριο του Ροζ του κάθε πλανήτη. 3. Η Σελήνη επίσης, ο μοναδικός δορυφόρος του ηλιακού μας συστήματος, ο οποίος περιστρέφεται σχεδόν στο επίπεδο της εκλιπτικής κλίσης 5 μοίρες. Όταν όλοι οι υπόλοιποι δορυφόροι περιστρέφονται γύρω από τον σημερινό επίπεδο κάθε πλανήτη. Έχει βρεθεί δηλαδή σε τέτοιο σημείο, ούτως ώστε τα τρία σώματα, ήλιος, γη και σελήνη, να βρίσκονται στο ίδιο επίπεδο. Εξαιτίας αυτής της μοναδικότητας, το σύστημα Γης-Σελήνης θεωρείται σαν διπλό σύστημα πλανητών. Με άλλα λόγια, η Σελήνη είναι δορυφόρος και πλανήτης ταυτόχρονα. 4. Εντελώς συμπτωματικά, η φαινόμενη διάμετρος της Σελήνης είναι ίση με τη φαινόμενη διάμετρο του ήλιου. Συγκεκριμένα, η φαινομενική διάμετρος της Σελήνης από τη Γη είναι τόξο εφαπτώμενης διαμέτρου απόστασης. Δηλαδή το arctam
3.476. Δια 384.000 ίσον 0,52 μοίρες. Ομοίως, η φαινομενική διάμετρος του ήλιου είναι αρκτάμ για 1.375.000 δια 149.900.000 ίσον 0,52 μοίρες. Δηλαδή, οι δύο δίσκοι φαίνονται ακριβώς ίσοι για τον παρατηρητή από τη γη. Αυτό έχει ως συνέπεια να δημιουργούνται το καταπληκτικό φαινόμενο των ολικών ηλιακών εκλήψεων. Πέμπτο, ένα από τα πλέον μείζωνα μυστήρια της συμπεριφοράς της σελήνης είναι ότι ο δορυφόρος μας ακολουθεί μία μηγός κυκλική τροχιά, μοναδική σε ολόκληρο το ηλιακό μας σύστημα. Εάν η σελήνη είχε δεσμευτεί από την έλεξη της γης, τότε θα είχε υιοθετήσει μίαν επιμήκη ελλειψοειδή τροχιά όπως οι δορυφόροι άλλων πλανητών. Επιπλέον στρέφει πάντοτε την ίδια πλευρά της προς τη γη, εμφανίζει δηλαδή σύγχρονη τροχιά. Η σελήνη κατά συνέπεια περιστρέφεται γύρω από τον εαυτό της σε ίσο χρόνο, στον οποίο περιφέρεται και γύρω από τη γη σε ακριβώς 29,53 ημέρες. Κατά αντιπαραβολή, φανταστείτε έναν παρατηρητή ο οποίος κάθεται στο κέντρο ενός τραπεζιού, ενώ κάποιος άλλος γυρίζει γύρω από το τραπέζι. Κατά τέτοιον τρόπο, ούτως ώστε αυτός που κάθεται στο τραπέζι να βλέπει πάντοτε το αμφάνς του προσώπου αυτού που περιστρέφεται γύρω του. Αυτή η συγκεκριμένη τροχιά δίνει αρκετά πλεονεκτήματα σε κάποιον που θα αποφάσιζε να κρυφτεί, λέμε τώρα, στη σελήνη. Η θεατή πλευρά αποτελεί φυσική ασπίδα της αθέατης πλευράς της σελήνης στις εκπομπές ηλεκτρομαγνητικής ακτινοβολίας. Όταν οι αποστολές Απόλλων βρίσκονταν σε τροχιά γύρω από τη σελήνη και περνούσαν πίσω από την αθέατη πλευρά, στο Χιούστον σήμαινε συναγερμός. Η επαφή με το διαστημόπλιο χανόταν για αρκετά λεπτά. Οι επικοινωνίες διεκόπτονταν τελείως και στη γη είχαν μαύρα μεσάνυχτα για την κατάσταση αλλά και την ύπαρξη του διαστημοπλίου. Συνεπώς, με αυτόν τον τρόπο η αθέατη πλευρά προστατεύεται από μία φυσική ασπίδα. Έκτο, η σελήνη είναι κομματάκι μεγάλη για να αποτελεί φυσικό δορυφόρο της γης. Μεγάλη, όσο κανείς άλλος δορυφόρος του ηλιακού μας συστήματος σε σχέση με το πρωτεύοντα πλανήτη του. Με διάμετρο 3.476 χιλιόμετρα. Φαντάζει πολύ μεγάλη μπροστά στα 12.756 χιλιόμετρα της γης. Έχει αναλογία διαμέτρων με τη γη 1:4. Όταν οι μεγάλοι δορυφόροι Γανιμίδης του Δία και Τιτάνας του Κρόνου έχουν αντίστοιχα αναλογία διαμέτρων 1:30 και 1:27. Έβδομο, σχετικά τώρα με την ηλικία της σελήνης. Πάνω από το 99% των σεληνιακών βράχων που εξετάστηκαν κάτω από ανάλυση προσδιορίστηκε ότι είναι αρχαιότεροι από το 90% των πιο αρχαίων βράχων που βρέθηκαν στη γη. Ορισμένα δείγματα μάλιστα, σύμφωνα με την άποψη αρκετών επιστημόνων, είναι πιο παλιά και από τον ήλιο. Σημειώστε ότι οι σεληνιακές θάλασσες από όπου προήλθαν τα περισσότερα δείγματα είναι νεότεροι σχηματισμοί της σελήνης. Σαφώς λοιπόν η παρούσα ηλικιακή ακολουθία μεταξύ γης και σελήνης, όπου αποδεδειγμένα πλέον η δεύτερη δείχνει να προϋπάρχει της πρώτης, καταρρίπτει και την επικρατούσα θεωρία σχηματισμού της σελήνης από σύγκρουση ενός πλανητοειδούς με τη γη.
Εν γέννη, μιας και εμφανίζονται τρομερές αδυναμίες, κυρίως από πλευρά της μηχανικής φυσικής, η επίδραση της βαρύτητας θα έκανε το φλοιό του εκάστοτε πλανήτη να καταραίει ως χάρτινος πύργος. Πιστεύω όμως πως θα πρέπει επιτέλους η NASA να βγει και να εξηγήσει για ποιον λόγο η σελήνη αντιχούσε σαν καμπάνα στα επαναλαμβανόμενα πειράματα των αποστολών του Απόλλων 12, 14, 15, 16 και 17, όπου οι αστροναύτες πέταξαν από ορισμένο ύψος εξοπλισμό που προσέκουσε στην επιφάνεια του φεγγαριού και δημιούργησε δονήσεις, οι οποίες διαρκούσαν κάθε φορά για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα άνω της 1 ώρας. Τα σεισμικά κύματα που δημιουργήθηκαν εμφάνισαν συμπεριφορά ταχύτητα 9,5 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο σε βάθος 32 χιλιόμετρα, ανάλογη της κινήσεώς του, μέσα από το υλικό, με πολύ καλή αγωγημότητα όπως τα μέταλλα. Επίσης, περιμένουμε εδώ και χρόνια από την NASA να δώσει μία εξήγηση για τις δυσκολίες που αντιμετώπισαν οι αστροναύτες το να τρυπήσουν την επιφάνεια της σελήνης. Ένατο, παρατηρώντας τη γεωλογία ή καλύτερα τη γεωμορφολογία του φεγγαριού, θα διαπιστώσει κανείς ότι παρουσιάζεται σαν κάτι να του γύρισε τα μέσα έξω, σαν γάτι τα βαρύτερα υλικά, τα οποία θα έπρεπε κανονικά να βρίσκονται στο πυρήνα, όπως είναι για παράδειγμα τα λιωμένα μέταλλα. Ενυπάρχουν στην επιφάνειά του, στις ελληνιακές θάλασσες, κάτω από τη σκόνη. Γιατί όμως και η αθέατη όψη της σελήνης δεν εμφανίζει θάλασσες, αλλά μόνο βουνά και κρατήρες? 10. Τι είναι αλήθεια όλες αυτές οι περίεργες κατασκευές, σχήματα και απεικονίσεις, οι οποίες έχουν φωτογραφηθεί τόσο από τις διαστημικές αποστολές της NASA, όσο και από αστρονόμους εδώ στη Γη, αλλά και από ιδιώτες ερασιτέχνες αστρονόμους, και παριστάνουν αρμονικά γεωμετρικά σχήματα, όπως ο τριγωνικός κρατήρας Ουκέρτ, ο πενταγωνικός Πρόκλος, ο εξαγωνικός Πυθαγόρας και τόσοι άλλοι, και τέλος δομές, οι οποίες μας θυμίζουν τεχνουργήματα κάποιου πολιτισμού, όπως σύραγγες, γέφυρες και τείχη. Επίσης, πασίγνωστα είναι τα λεγόμενα προσωρινά σεληνιακά φαινόμενα ή GLPs, τα οποία περιλαμβάνουν λάμψεις, αντανακλάσεις και ανεξήγητες αλλαγές στο χρώμα ή στο σχήμα, που συμβαίνουν πάνω στην επιφάνεια της σελήνης. Γνωρίζετε ότι αρκετά από χιλιάδες GLPs, τα οποία έχουν παρατηρηθεί στη σελήνη, σχετίζονται με εκπομπές αερίων από κοιλότητες. Το τονίζω, κοιλότητες στο εσωτερικό της, ιδίως στους κρατήρες Αρίσταρχο και Κέπλερ. Τα διετή δεδομένα που συνέλεξε ο φασματογράφος του διαστημικού σκάφους σεληνιακός ανιχευτής είναι ενδεικτικά αυτής της δραστηριότητας. Αναρωτιέμαι λοιπόν, πώς γίνεται η NASA να συνεχίζει να θεωρεί γεωλογικά νεκρή τη σελήνη όταν εκπέμπει φυσικό αέριο από το εσωτερικό της? Όπως όμως για όλα ή σχεδόν για όλα τα προβλήματα, η λύση τους φαίνεται να υπάρχει. Πού αλλού? Στα αρχαία ελληνικά κείμενα. Οι μεγάλες μορφές της ελληνικής αρχαιότητας γνώριζαν την αλήθεια για το δορυφόρο μας, όπως γνώριζαν και για πολλές άλλες αλήθειες. Οι ορφικοί ύμνοι εμπεριέχουν θαυμαστές πληροφορίες για όλα τα επιστημονικά θέματα και ιδιαίτερα
για την αστρονομία? Θέλετε να μάθετε τι αναφέρει ο Ορφεύς για τη σελήνη? Πως έχει βουνά, πολιτείες και σπίτια. Τι άλλο είπε ο Ορφέας? Πως η σελήνη έχει στέρεο έδαφος και θεϊκούς κατοίκους. Και αυτά τα αναμετέδωσαν με τη σειρά τους ο Πλούταρχος, ο Διογέννης ο Λαέρτιος και άλλοι Έλληνες σοφοί. Η φλόγα της σοφίας όμως δεν έσβησε ποτέ από τη χώρα μας. Ο θρύλος της σύγχρονης ελληνικής αστρονομίας, Κωνσταντίνος Κασάπης, ενέδωσε στο πειρασμό να αναλύσει τους ορφικούς ύμνους κάτω από το φως των σημερινών γνώσεων. Απέδειξε λοιπόν ότι ο Ορφέας ήξερε να υπολογίζει τις εκλήψεις, τα ηλιοστάσια και τις ησημερίες. Εγνώριζε επίσης πως η εναλλαγή των εποχών οφείλεται στη κύληση του άξονα της περιστροφής της γης και της κινήσεώς της γύρω από τον ήλιο. Οι παραπάνω όμως γνώσεις θα ήταν αδιανόητες εάν ο αρχαίος μας αστρονόμος αγνοούσε το πραγματικό σχήμα της γης, καθώς και την κίνησή της γύρω από τον εαυτό της και γύρω από τον ήλιο, πράγμα που δεν συνέβαινε σύμφωνα με την άποψη του σύγχρονου Έλληνα αστρονόμου. Με βάση την ανάλυση του δόκτωρα Κασάπη κατά τη διδακτορική διατριβή που είχε τίτλο «Η ορφική ύμνη και η αστρονομία» κατά τη Β' χιλιετερίδα π.Χ. οι Έλληνες ήδη στη δεύτερη προχριστιανική χιλιετερίδα είχαν συλλάβει ηλιοκεντρική ιδέα, ενώ χρησιμοποιούσαν σεληνιακό ημερολόγιο με 12 μήνες. Εγνώριζαν όλες τις φάσεις της σελήνης, τις κινήσεις των πλανητών και τον νόμο της παγκόσμιας έλξης των σωμάτων. Ο μέγα μυστής Πυθαγόρας, βασιζόμενος στις πληροφορίες του Ορφέα, αναφέρει σχετικά με τη σελήνη ότι κατοικείται από θεϊκά όντα, όμοια με τους κατοίκους της γης. Στην σελήνη υπάρχουν όλα όσα βλέπουμε στη γη, με τη μόνη διαφορά ότι οι σεληνιακές ημέρες είναι 15 φορές μεγαλύτερες από τις δικές μας. Η παραπάνω αποκάλυψη προκαλεί μεγάλη έκπληξη, κυρίως για τον τρόπο με τον οποίο οι πρόγονοί μας ήταν σε θέση να γνωρίζουν ότι η σεληνιακή ημέρα διαρκεί 2 εβδομάδες. Αυτό που παραμένει γνωστό είναι πως ο μεγάλος Πυθαγόρας έμεινε περισσότερο από 20 χρόνια στην Αίγυπτο, όπου ίσως εξαιτίας της μορφολογίας του εδάφους της το μοιημένο ιερατείο διατηρούσε πανάρχιες γνώσεις, οι οποίες ενεφάνιζε ως διδασκαλίες θεών. Και βέβαια ο νους μας πηγαίνει αμέσως στο διάλογο μεταξύ του Αιγύπτιου ιερέα, της Σαΐδος και του Σόλωνος, όταν ο τελευταίος επισκέπτηκε την Αίγυπτο. Διάλογο τον οποίον διασώζει ο Πλάτων στον Τίμαιο και του φέρει τον ιερέα να λέγει στο Σόλωνα πως «Εσείς οι Έλληνες μοιάζετε σαν να είστε πάντα παιδιά», διότι από τις πολλές καταστροφές, είτε από πλημμύρες είτε από άλλα αίτια που συνέβησαν στην πατρίδα σας, έχετε χάσει τη ροή της γνώσης, η οποία όμως υπάρχει ατόφια και φυλάζεται εδώ από καταβολής κόσμου. Προς Ελλήνη, Ηρόδοτος τους Αρκάδας, ούτω λέγει του τέστην αρχαίους προς τη σελήνη. Γράφει το λεξικό του Σουίδα. Υπήρξαν δηλαδή οι Αρκάδες πριν την εμφάνιση της σελήνης στον ουρανό. Το ίδιο αναφέρει και ο Απολώνιος ο Ρόδιος στα αργοναυτικά του.
αλλά και ο Παυσανίας στα αρκαδικά του. Παρόμοιες αναφορές έχουμε από τον Πλούταρχο, τον Οβίδιο, τον Υπόλυτο και τον Λουκιανό, ενώ ο Δημόκριτος και ο Αναξαγόρας δίδασκαν ότι υπήρχε μια εποχή όπου η γη ήταν χωρίς φεγγάρι. Θα καταλήξω στον νεοπλατωνικό φιλόσοφο Πρόκλο, ο οποίος λέγει «Μίσαντο δε άλλην γέαν απείρατον, ειν τες Ελλήνην αθάνατη κλίζουσιν, επιχθόνιοι δε τεμήνιν. Ή πολλά ούρε έχει, πολλά άστεα, πολλά μέλαθρα». Δηλαδή, μελέτησαν μίαν άλλη γη, άγνωστη, την οποίαν οι αθάνατοι ονομάζουν σελήνη. Η δε κατοική της γη, μήνυν, και η οποία έχει πολλά όρη, πολλές πόλεις, πολλά μέγαρα. Από την πανάρχια λέξη μήνυ φαίνεται να προέρχεται και η λέξη μήνας, ο οποίος και διαρκεί περίπου όσο μια περιφερά της σελήνης γύρω από τη γη. Τα έμεινα των γυναικών που συγχρονίζονται με την περίοδο περιφοράς της σελήνης γύρω από τη γη, όπως επίσης και οι αγγλικές λέξεις moon, moth, μήνας φεγγαριού. Υπάρχουν αρκετά καλά βιβλία για κάποιον που θέλει να ψάξει με αναρρύθμιτα στοιχεία για όλο το ζήτημα, τα οποία βεβαίως αντιτίθονται στο λεγόμενο ακαδημαϊκό ιερατείο που θέλει κάθε εξαγγελία της NASA νομοτέλεια. Ενδεικτικά αναφέρω την εξωγήινη αρχαιολογία του Γεωργίου Κασιμάτη, τα μυστικά της Ελλήνης του Δον Γουίλσον και το μυστήριο της Ελλήνης του Σωτήρη Σοφιά. Για όποιον σπεύσει να κατηγορήσει το Δον Γουίλσον ως παραμυθά, έχω να του πω ότι το μόνο που έκανε ήταν να αναμασίσει τη θεωρία δύο Ρώσων αστροφυσικών, του Μιχαήλ Βάζιν και του Αλεξάνδερ Τσερμπάκοφ, οι οποίοι σε ένα άρθρο τους που δημοσιεύτηκε σε επίσημο κυβερνητικό έντυπο τον Ιούνιο του 1970, αλλά και σε συμπληρωματική επιστημονική μελέτη το 1976, υπεστήρεξαν πως η σελήνη είναι ένας τεχνικά μετασκευασμένος πλανητοειδής, κούφιος στο εσωτερικό του και δεν αποκλείεται να αποτελεί στην πραγματικότητα ένα διαστημόπλιο κατασκευασμένο από λογικά όντα κάποιου μακρινού ηλιακού συστήματος, τα οποία και απεφάσισαν να αναχωρήσουν μαζί με τον πλανήτη όταν διεπίστωσαν πως οι συνθήκες στη διαστημική γειτονιά τους ήταν τέτοιες που θα έθεταν σε κίνδυνο την επιβίωσή τους. Μετά από ένα πολύ μεγάλο ταξίδι, κατά τη διάρκεια του οποίου το φυσικό αυτό διαστημόπλιο άντεξε όλες τις συγκρούσεις με τους μετεωρίτες και τους αστεροειδείς με τους οποίους ήρθε σε επαφή, προσήλθε στο ηλιακό μας σύστημα, παρκάροντας το συγκεκριμένο σημείο λίγο έξω από τη γη και υιοθετώντας κυκλική τροχιά γύρω από το πλανήτη μας. Η εν λόγω τρελή εκ πρώτης όψεως θεωρία περιγράφει το πώς ακριβώς έλαβε χώρα αυτή η τεχνολογική επεξεργασία, σύμφωνα με την οποία άδειασε το εσωτερικό του πλανητοειδούς από τη λάβα και τα βαρέα μέταλλα που αντλήθησαν από το πυρήνα, όχι μόνο για να δημιουργηθεί ο κατάλληλος κατοικήσιμος χώρος, αλλά παράλληλα για να ενισχυθεί η εσωτερική επιφάνεια, ούτως ώστε να αντέχει στις προσκρούσεις των μετεωριτών. Οι δύο επιστήμονες γράφουν: οι λεγόμενες σεληνιακές θάλασσες δεν είναι τίποτε άλλο από ενισχύσεις του εξωτερικού φλοιού που κατασκευάστησαν χάρη στην άντληση της λάβας από τον πυρήνα.
Οι θάλασσες αυτές δεν είναι τίποτε περισσότερο από εκρήξεις των δοκών αντιστήριξης που ενίσχυσαν τα αδύνατα σημεία του φλοιού. Βεβαίως, η παραπάνω θεωρία των δύο Ρώσων βασίζεται σε πληθώρα δεδομένων και επιστημονικών ενδείξεων που ενυπάρχουν στο δορυφόρο μας, για τις οποίες, όπως είχα πει και πριν, η NASA δεν έχει δώσει ακόμα πιστικές εξηγήσεις. Το σημαντικότερο όμως με αυτή τη θεωρία είναι ότι εμφανίζεται απόλυτα συμβατή με όλα τα περίεργα και ανεξήγητα φαινόμενα που παρατηρούνται στο δορυφόρο μας, μερικά μόνο από τα οποία σας ανέφερα παραπάνω. Όλα μοιάζουν να δένουν μεταξύ τους. Με βάση τα στοιχεία τα οποία προσέφεραν οι διαστημικές αποστολές, οι παλαιότερες θεωρίες για τη σελήνη τινάχθηκαν στον αέρα. Αντιθέτως, όλα τα νέα στοιχεία συνηγορούν ότι η σελήνη δεν αποτελεί στο σύνολό της τουλάχιστον ένα φυσιολογικό ουράνιο σώμα. Θα πρέπει εδώ να επισημάνω ότι αν επιχειρήσουμε να εξετάσουμε με σοβαρή ερευνητική ματιά την παραπάνω θεωρία του διαστημοπλοίου, δεν θα πρέπει σε καμία περίπτωση να τη μελετήσουμε αποσπασματικά, διηλίζοντας την με επιστημονική προσέγγιση μόνο μέσα από το χώρο της αστροφυσικής, αλλά να την εντάξουμε σε μια ολιστική θεώρηση, στην οποία θα περιέχει το σύνολο της συμπαντικής γνώσης που έχει γίνει έως τώρα κατανοητό από το ανθρώπινο νου. Αυτού του είδους η προσέγγιση, η οποία κάπου αγγίζει τα όρια και της φιλοσοφίας, μας θέτει κάποια αμήλικτα ερωτήματα. Για να μπορέσουμε, για παράδειγμα, κάποιες οντότητες να επιταχύνουν ένα τέτοιο ουράνιο σώμα με 20% της ταχύτητας του φωτός, ακόμα και με 10%, θέτοντας το σε ταχύτητα δίνεις ένα σώμα διαμέτρου σχεδόν 3.500 χιλιόμετρων και ανάλογης μάζας όπως η σελήνη, και ταξιδεύοντας με αυτήν την ταχύτητα για εκατοντάδες χιλιάδες, ίσως και εκατομμύρια χρόνια. Αυτό σημαίνει ότι τα επίπεδα της ενέργειας που χρησιμοποίησαν θα ήταν πρακτικώς ανεξάντλητα. Γιατί λοιπόν από τη στιγμή που διαθέτεις άφθονη ενέργεια να μπει στο κόπο να κάνεις όλο αυτό το εγχείρημα και να μην επιχειρήσεις να κατασκευάσεις σκουλικότρυπες, ας πούμε, που έχει αποδειχτεί μαθηματικά ότι μπορούν να κατασκευαστούν εάν δαπανίσεις την αντίστοιχη ενέργεια και να στείλεις όπου εσύ θέλεις, σύντομα και με ασφάλεια τους κατοίκους σου. Τα ρομπότ θα συλλέξουν από τους αραιώδεις πλανήτες τον άνθρακα και θα δημιουργήσουν νέες τεράστιες πολιτείες οπουδήποτε. Με σωστή τεχνογνωσία, εξελιγμένη τεχνολογία και το επαρκές ενεργειακό δυναμικό, φαντάζουν πιο εύκολα αξιοποιήσιμες άλλες λύσεις. Έστω και αν πρόκειται να καταστραφεί ο ίδιος ο πλανήτης. Να μην λησμονούμε όμως ότι το παραπάνω ερώτημα το έθεσε η δική μου λογική, η ανθρώπινη, η οποία δεν είναι απαραίτητο να ταυτίζεται με τη λογική και τον τρόπο σκέψης άλλων όντων, ξένων προς το ανθρώπινο είδος. Δεν θα μπορούσα να μην επισημάνω μια αρκετά σημαντική αδυναμία που εμφανίζει η θεωρία του Βαζίν Τσερμπάκοφ. Γνωρίζουμε όπως όλα τα έμβια πλάσματα αυτού του πλανήτη και όχι μόνο τα θηλυκά των ανθρώπων χρησιμοποιούν την άμποτη και την παλήρια και φυσικά τους κύκλους της σελήνης για να αριθμίσουν τους κύκλους της αναπαραγωγής τους, με αποτέλεσμα να προσαρμόζουν τη συμπεριφορά τους σύμφωνα με το δορυφόρο μας. Αυτό συμβαίνει στα σουγκάρια
αλλά και σε ένα σημαντικό ποσοστό από τα φυτά. Κάποια από αυτά τα χιλιάδες είδη που χρησιμοποιούν τη σελήνη για να πολλαπλασιαστούν εμφανίζουν χρονική διάρκεια έλξης 300 εκατομμύρια έτη. Τίθεται κατά συνέπεια το ερώτημα, πότε ακριβώς τοποθετήθηκε η σελήνη σε αυτήν την ακριβή θέση με αυτήν την τροχιά? Η επιστημονική λογική υπαγορεύει να βρίσκεται εκεί πάνω, 500 εκατομμύρια χρόνια δηλαδή, κοντά στην προκάμβρια περίοδο. Αυτό όμως έρχεται σε αντίθεση με τις αρχαίες γραφές των Ελλήνων, οι οποίοι, όπως είδαμε, αφήνουν να εννοηθεί πως ο δορυφόρος μας έχει αφιχθεί λίγο πριν το 15.000 π.Χ. Θεωρητικά, αυτή η άφιξη θα μπορούσε να ταυτίζεται με το κατακλυσμό του Ογίου ή του Δευκαλίωνα ή με την καταστροφή της Ατλαντίδας, όπου η βαρυτική έλξη της σελήνης, ακόμα και στο σημείο στο οποίο βρίσκεται 21 φορές πίσω από το όριο του Ρος, θα προκαλούσε τεράστιες καταστροφές, ηφαιστειακές εκρήξεις, σεισμούς και ίσως καταβυθίσεις συμπύρων. Η καταστροφή μάλιστα της Ατλαντίδος συνδέεται από πολλούς ερευνητές με την αλλαγή της φοράς του ρεύματος του κόλπου, το οποίο ενερχόμενο σε επαφή με τις ακτές της Βόρειας Ευρώπης αύξησε τη θερμοκρασία της και κατέστησε συμβατή τη ζωή και τον επικισμό φυλών στη βορειοδυτική Ευρώπη και την Σκανδιναβία, οι οποίες ως το 1500 π.Χ. ίσως και λίγο πιο σύγχρονα βρίσκονταν σε εποχή παγετώνων. Η βιολογία δεν αποκλείει αλλαγή κύκλων αναπαραγωγής των ειδών σε σχέση με κάποιο περιβαλλοντικό ερέθισμα. Η μεταβατική αυτή περίοδο όμως θα είναι δύσκολη και αρκετά χρονοβόρα. Καλύτερα όμως να σταματήσω την ανάλυση της θεωρίας του διαστημοπλοίου μας, μιας και δεν είναι αυτός ο σκοπός της συγγραφής του παρόντος άρθρου. Βεβαίως, εάν αποδειχθεί τελικά πως η σελήνη αποτελεί διαστημόπλοιο, τότε αυτόματα επιλύεται και το τεράστιο πρόβλημα της ταυτότητας των UFO, καθώς και η προέλευσή τους, τα οποία δεν αποτελούν μόνο φαινόμενο της εποχής μας, αλλά μια μόνιμη παρουσία καθ' όλη την εξέλιξη της ανθρώπινης ιστορίας. Και αυτό διότι το παράδοξο των τόσο συχνών εμφανίσεων σχεδόν μας απαγορεύει να δεχτούμε ότι τα UFO προέρχονται από μακρινούς πλανήτες, οι οποίοι απέχουν εκατομμύρια έτη φωτός από τη γη μας. Εκτός και αν μπορούν κατά βούληση να χρησιμοποιούν το λεγόμενο χωροχρονικό συνεχές, ιδιότητες άλλων διαστάσεων για τα ταξίδια τους. Στην φιλοσοφία υπάρχει ο περίφημος κανόνας του Όκαμ. Ο κανόνας αυτός λέει πως εάν για ένα πρόβλημα υπάρχουν περισσότερες από μία αξιόλογες λύσεις, τότε η πιο απλή είναι και η πιο σωστή. Ο μεγάλος αστροφυσικός Μόρις Τζέσεπ στο βιβλίο του «Η υπόθεση για τα UFO» μεταφέρει τον ίδιο κανόνα και στον χώρο της επιστήμης. Η πιο απλή εξήγηση ενός φαινομένου είναι και η καλύτερη. Θα υποβάλω μόνο το εξής ερώτημα: γιατί οι Αμερικάνοι δεν ξαναπήγαν στο φεγγάρι? Όλοι γνωρίζουμε πως μετά την επανδρωμένη διαστημική πτήση Απόλλων 17, η οποία έλαβε χώρα το 1972, δεν πραγματοποιήθησαν νέες αποστολές. Σύμφωνα με την NASA, ο λόγος ήταν ότι δεν υπήρχε κάτι νέο που θα μπορούσε να μαθευτεί από τις επισκέψεις στη σελήνη. Και έτσι ολόκληρο το πρόγραμμα Απόλλων μπήκε στο χρονοτούλο από της ιστορίας. Κατά ανάλογο τρόπο
Η αποστολή Λούνα 24 ήταν η τελευταία αποστολή των Ρώσων στο φεγγάρι το 1976, η οποία έφερε μαζί της αρκετά δείγματα σεληνιακού εδάφους. Θα μπορούσε κάποιος να ισχυριστεί ότι οι οικονομικοί λόγοι ματέωσης ανάλογων προγραμμάτων δεν ήταν διόλου ευκαταφρόνητοι. Όντως, το κόστος ενός επανδρωμένου προγράμματος, ξεκινώντας από τον αρχικό σχεδιασμό έως την τελευταία λεπτομέρεια της εκτέλεσής του, είναι αρκετά μεγάλο ακόμα και για μια οικονομία σαν την αμερικανική. Παρόλα αυτά, η NASA για πάνω από 30 χρόνια συνέχιζε να επενδύει δεκάδες δισεκατομμύρια δολάρια, οργανώνοντας αποστολές σε τροχιά γύρω από τη Γη, κάνοντας ούτε λίγο ούτε πολύ κύκλους γύρω από το πλανήτη μας, αντί για την επιστημονική εξερεύνηση της σελήνης. Μήπως κάτι την απέτρεψε? Πάντως, εξετάζοντας όλο το διάβημα τελείως πρακτικά, θα λέγαμε πως ένα ταξίδι στη σελήνη, με όλη τη δυσκολία και τη σύνθεση της προσπάθειας που χρειάζεται, είναι στην πραγματικότητα πολύ λιγότερο εντυπωσιακή υπόθεση από όσα φανταζόμαστε. Ίσως είναι πολύ πιο απλό από μία επιχείρηση, ας πούμε, στα βάθη των ωκεανών. Σχετικά με το θέμα των καυσίμων, οι απαιτούμενες ποσότητες είναι αρκετά μικρότερες από όσες θα φανταζόταν κανείς. Για ένα ταξίδι αντίστοιχης απόστασης επί της Γης, μιας και ουσιαστικής κατανάλωσης καυσίμων υπήρχε μόνο στη φάση της εκτόξευσης από τη Γη, με πυράβλους, φορείς και απορριπτόμενες δεξαμενές καυσίμων, και σε εκείνη της αποσελήνωσης. Το κυρίως κομμάτι του ταξιδιού ήταν εφικτό χάρη στις δυνάμεις αδράνειας και την έλλειψη τριβής στο διαστημικό χώρο, εκτός από μικροδιορθώσεις που λάμβαναν χώρα από μικρούς κινητήρες μεγέθους αντίστοιχους με αυτούς ενός μεγάλου τηλεκατευθυνόμενου μοντέλου. Κατά συνέπεια, η κατανόηση και η κατάκτηση του δορυφόρου μας θα είχε αρκετά συνεπακόλουθα ωφέλη στη κούρσα του ανθρώπου για την εξερεύνηση του διαστήματος, μιας και η σελήνη θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί ως βάση για μελλοντικές εξορμήσεις προς τους πλανήτες του ηλιακού μας συστήματος και γιατί όχι πέρα από αυτό. Μόλις πρόσφατα ανακοινώθη η πρόθεση τόσο από την NASA και από την Ευρωπαϊκή Διαστημική Υπηρεσία για την πραγματοποίηση νέων αποστολών μέσα στην ερχόμενη δεκαετία. Αυτό δηλαδή που έπρεπε να είχε συνεχιστεί 30 χρόνια πριν. Διότι προσωπικά αρνούμαι να πιστέψω ότι η εξερεύνηση του κοντινότερου σε εμάς ουράνιου σώματος και καταλήτης για την περαιτέρω εξερεύνηση του διαστήματος για λογαριασμό ολόκληρης της ανθρωπότητας ήταν ένα παιχνίδι εντυπώσεως και μόνο μέσα στα πλαίσια του ψυχροπολεμικού κλίματος που επικρατούσε τότε μεταξύ Αμερικάνων και Σοβιετικών. Υπάρχει βέβαια και η άλλη λύση, να είμαι αθεράπευτα ρομαντικός. Την εκτέλεση των εξαγελθέτων προγραμμάτων θα αναλάβουν τα ρομπότ, καθώς και αυτοποιημένα διαστημόπλια, ενώ οι άνθρωποι δεν θα επιστρέψουν στη σελήνη, τουλάχιστον μέχρι το έτος του 2020. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς που διαβάζετε αυτές τις γραμμές ή ακούτε αυτά που λέμε για πρώτη φορά. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι δεν επιχειρώ να πείσω κανέναν για το παραμικρό. Απλά δοκίμασα να δώσω κίνητρα,
ούτως ώστε μία μέρα να μπορέσουμε να αποκωδικοποιήσουμε τους γρίφους του δορυφόρου μας, λύνοντας τα μυστήρια που τον συνοδεύουν. Μυστήρια τα οποία δυστυχώς μένουν καλά σφαλισμένα έως και σήμερα, αφού οι επιστήμονες δεν κατάφεραν να τα αποκρυπτογραφήσουν. Ο ορισμός του αναζητήτου είναι χωρίς παροπίδες, εξαρτήσεις ή σκοπιμότητες. Αναζήτηση της αλήθειας. Αλήθεια, η οποία κάποιες φορές προσπερνάται ή γίνεται αόρατη σαν τα τζάμια, διότι ουσιαστικά δεν θέλουμε να δούμε τυφλωμένοι από εγωιστικές τρευλώσεις της ανθρώπινης φύσης, που νομίζει πως τα ξέρει όλα. Έχει ξανασυμβεί χιλιάδες φορές στο παρελθόν. Πρόσφατο παράδειγμα το 1903, όταν έως την τελευταία στιγμή οι ξερόλες του επιστημονικού ιερατείου της εποχής, καθώς και οι ειδικοί επιστήμονες του επιστημονικού περιοδικού Αμέρικα, ηρωνευόταν τους αδελφούς Μπράιτ, που σε λίγο θα επιχειρούσαν την πρώτη τους πτήση με αεροπλάνο, λέγοντάς τους ότι σε καμία περίπτωση δεν είναι δυνατόν να πετάξει κάτι το οποίο είναι βαρύτερο από τον αέρα. Καλά, τις κουκουβάγες δεν τις είχαν δει. Μέχρι εκεί έφτανε το μυαλό τους. Κατά ανάλογο τρόπο πρέπει και εμείς πάντοτε να έχουμε το δικό μας μυαλό, το δόγμα πως δεν τα γνωρίζουμε όλα. Η επιστημονική γνώση διαρκώς εξελίσσεται. Νέα δεδομένα ανακύπτουν. Σαφώς και υπάρχουν ζητήματα τα οποία δεν μπορούν να γίνουν κατανοητά με τις έως τώρα υπάρχουσες γνώσεις της επιστήμης. Αντί λοιπόν να απορρίπτουμε, καλό θα ήταν να προτείνουμε. Και οπλισμένοι με κριτική σκέψη, ερευνητική διάθεση, έχοντας παράλληλα ως λειτουργικά εργαλεία την επιστημονική συνέπεια και μεθοδολογία, να ξεκινήσουμε την αναζήτησή μας βήμα-βήμα, αφήνοντας πάντα ένα παράθυρο ανοιχτό. Ιδάλλως, εμποδίζουμε αυτήν την καθεαυτή εξέλιξη της επιστήμης και την ανθρώπινη προόδου. Αρκεί να θυμηθούμε τα λόγια του μεγάλου ο Νίλς Μπορ, του πατέρα της ατομικής ενέργειας, ο οποίος όταν κάποτε το παρουσίασαν μια απίθανη θεωρία, είπε το εξής: «Η θεωρία αυτή είναι τρελή, αλλά όχι αρκετά τρελή για να είναι αληθινή». Εάν σας άρεσε αυτό το βίντεο, παρακαλώ κάντε εγγραφή.